Γεια σας gamers, Μιχάλης εδώ και σήμερα θέλω να σας δείξω πώς να κάνουμε intro και να σας δείξω πώς κάνω βίντεο. Λοιπόν, το πρώτο που θέλω να σας δείξω είναι το intro που είναι και το εύκολο, το πιο εύκολο να το πω. Και τέλος πάντων ανοίγουμε αυτό το Movie Maker όπως το λέμε και τέλος πάντων διαλέγουμε μια εικόνα που να διαλέξω, όπως για παράδειγμα είναι, θα διαλέξω αυτή και την παίρνουμε και την βάζουμε εδώ και τώρα την έχουμε εδώ και το πρώτο που να κάνουμε είναι να προσθέσουμε μουσική και εγώ τώρα έχω αυτό τώρα δεν είναι δουλειά μου και τώρα αν προσθέσουμε μουσική βγαίνει έτσι. Έτσι ακούγεται μόνο το τραγούδι. Τώρα για να το κάνουμε πιο ωραίο πηγαίνουμε με εφέ κίνησης. Κάτσε να δούμε πρώτα. Και γράφω και διαλέγουμε για παράδειγμα μπορούμε να βάλουμε αυτό. Έτσι. Έτσι. Τέλος πάντων μπορείς να κάνεις διάφορα. Και τώρα τέλος πάντων διαλέγω αυτό που μου αρέσει. Κάνουμε όλα αυτά και αν θέλουμε να γράψουμε και όνομα πηγαίνουμε εδώ προσθέτει λεζανές και διαλέγουμε που να βάλουμε το κείμενο. Για παράδειγμα πηγαίνουμε εδώ, το γράφω εδώ και ναι, το γράφω για παράδειγμα και το γράφω. Ωραία. Και διαλέγουμε πώς θέλει να έτσι, αυτές είναι διάφορα. Αλλά εγώ θα σας έλεγα να διαλέξω αυτό, δηλαδή έτσι. Και αν θέλετε να γίνει πιο ωραίο, ξαναβάζουμε αυτή την εικόνα και στην πρώτη εικόνα πηγαίνουμε οπτικά εφέ και διαλέγουμε, τέλος πάντων, εγώ διαλέγω αυτό στο πρώτο και βγάλει αυτό. Θα διαλέξετε πάλι πώς θέλετε να βγει αυτή και να μπει αυτή η εικόνα. Εγώ διαλέξω και αυτό θα είναι εδώ. Και αρχίζει κάπως τέλος πάντων αυτό και μετά πηγαίνετε και το αποθηκεύετε. Τώρα γιατί κάποιες φορές δεν γίνεται η αποθήκευση, για να σας δείξω πηγαίνουμε εδώ, δεν πηγαίνουμε αποθήκευση αργώς, πηγαίνουμε αποθήκευση ταινίας για υπολογιστή και το αποθηκεύουμε. Τώρα για να σας δείξω πώς κάνουμε βίντεο στο YouTube, καταρχήν πρέπει να έχετε αυτό το πρόγραμμα το οποίο λέγεται OBS και αυτό, δηλαδή πρέπει να κάνετε, πρέπει να έχετε αυτό το πρόγραμμα και πρέπει να κάνετε τις κανονικές ρυθμίσεις, δηλαδή πηγαίνετε εδώ και τα φτιάχνετε. Και δεν υπάρχει μόνο αυτό το πρόγραμμα, υπάρχουν και άλλα προγράμματα όπως είναι το Fraps, το Bandicam, αλλά εμένα με βουλεύει περισσότερο το OBS, γιατί και το Fraps είναι καλό, αλλά βγαίνουν πολύ βαριά τα βίντεο. Εδώ αυτό ποιο είναι? Όχι, αυτό μου κάνει. Και ναι, εδώ είναι διάφορα παιχνίδια που έχω. Αυτά. Πρέπει να έχετε αυτό και πώς αρχίζουμε βίντεο πηγαίνουμε εδώ αντί να λέει εδώ διακοπή εγγραφή λέει έναρξη εγγραφής και αρχίζουμε τέλος πάντων και
κάνεις καταγραφή για παράδειγμα του Minecraft και διάφορα. Να σας δείξω και το καινούριο intro που έφτιαξα. Είναι αυτό. Και άλλαξα το όνομά μου και μου λένε Captain Micho. Εντάξει. Και να σας πω επίσης ότι μπορεί να παίζω να σας κάνω βίντεο για Need for Speed, Minecraft που κάνω συνήθως, όπως και LOL που μπορεί να κάνω πολύ σπάνια. Αυτό είναι το παλιό μου skin, αυτό δεν έχει σχέση με εσάς. Αυτά είναι. Πρέπει να... Και αυτά πρέπει να έχεις. Και να ξέρετε ότι αν θέλετε να κατεβάσετε το Fraps που είναι ένα καλό πρόγραμμα για να... Πρέπει να έχετε για να κατεβάσετε το Fraps που είναι ένα καλό πρόγραμμα για να κάνετε record. Επειδή είναι πολύ βαριά το βίντεο, δεν μπορεί να είναι μέχρι και 4-5 MB, να κατεβάσετε και το Sony Vegas Pro, όπου εκεί μπορείς να κάνεις και intro, αλλά εντάξει, μπορείς να κάνεις και intro. Νομίζω αυτά είναι τα πιο βασικά που έπρεπε να σας δείξω. Γεια σας.